Το γεγονός ότι υπάρχουν θερμικές ανομαλίες μέσα στη Μεγάλη Πυραμίδα είναι ένα ένιγμα, αφού πιστευόταν ότι η θερμοκρασία μέσα σε αυτήν ήταν πάντα σταθερή και ίση με τη μέση θερμοκρασία της Γης, δηλαδή περίπου στους 20 βαθμούς Κελσίου. Τα αποτελέσματα των πυραμίδων συνδέονται με τη βαρύτητα η οποία οθείται προς τα κάτω από τον ουρανό, εξηγεί ο David Wilcock. Η βαρύτητα είναι ένας ποταμός ενέργειας που ρέει στη Γη και αυτή η ενέργεια μπορεί στη συνέχεια να αξιοποιηθεί δημιουργώντας ένα σχήμα σαν χωάνι, προκαλώντας τη ρευστή ενέργεια της βαρύτητας να στροβιλιστεί και να δημιουργήσει ένα ρεύμα δίνης. Είναι δυνατόν η Μεγάλη Πυραμίδα της Γκίζας να ήταν στην πραγματικότητα μια γιγάντια ενεργειακή μηχανή χτισμένη με αρχαία τεχνολογία που σήμερα έχει χαθεί? Και τι γίνεται αν η Μεγάλη Πυραμίδα της Γκίζας είναι ημιτελή σήμερα? Τι γίνεται αν υπάρχουν αρχαία στοιχεία που λείπουν από αυτήν? Εκτός από την κορυφή της πυραμίδας, είναι δυνατόν να λείπουν και πράγματα μέσα από αυτήν? Ενώ ακόμα δεν γνωρίζουμε με βεβαιότητα τι βρισκόταν στην κορυφή της Μεγάλης Πυραμίδας της Γκίζας, ένας διάσημος Ισπανός που ονομάζεται Μιγγέλ Περέθ Σάντσεθ πιστεύει ότι ξέρει ακριβώς τι λείπει από την κορυφή της πυραμίδας. Ο Περέθ Σάντσεθ πρότεινε ότι μία σφαίρα τοποθετήθηκε από τους αρχαίους Αιγύπτιους στην κορυφή της πυραμίδας, συμβολίζοντας το μάτι του όρου. Η σφαίρα είχε διάμετρο 2.718 βασιλικών πύχεων, δηλαδή 2,7 μέτρων, που αντιστοιχεί στην ακριβή μέτρηση του αριθμού ε. Η σφαίρα που βρίσκεται στην πυραμίδα τοποθετήθηκε ως λατρεία στον ήλιο και τον Σύριο, το λαμπρότερο αστέρι στον ουρανό, το οποίο συνδεόταν με την Ίσιδα. Ο Περέθ Σάντσεθ είχε την υποστήριξη μιας διεπιστημονικής ομάδας στην έρευνά του, κάτι που του επέτρεψε να κατασκευάσει ένα αντίγραφο της Μεγάλης Πυραμίδας σε υπολογιστή. Τι γίνεται όμως αν εκτός από τη σφαίρα λείπουν και άλλα πράγματα από το εσωτερικό της? Τι γίνεται αν υπάρχει μια μυστηριώδη σύνδεση μεταξύ της Μεγάλης Πυραμίδας της Γκίζας και της Κιβωτού της Διαθήκης? Γνωρίζουμε από το βιβλίο της Εξόδου ότι μετά την απελευθέρωση των Ισραηλιτών από την Αίγυπτο, ο Θεός κάλεσε τον Μωυσή στην κορυφή του Ιερού Βουνού, δίνοντάς του 2 πέτρινες πλάκες που ήταν σκαλισμένες με τις 10 εντολές. Εκείνη τη στιγμή ο Θεός έδωσε στον Μωυσή ακριβείς οδηγίες για το πώς να κατασκευάσει την Κιβωτό της Διαθήκης, μία από τις πιο ενιγματικές συσκευές στην ιστορία της ανθρωπότητας. Όχι μόνο η Κιβωτός της Διαθήκης έφερε τις 10 εντολές του Θεού, αλλά λεγόταν ότι ήταν ο θρόνος του ίδιου του Θεού και όπου κι αν πήγαινε η Κιβωτός της Διαθήκης, ο Θεός ήταν παρόν. Σύμφωνα με το βιβλίο της Εξόδου, οι διαστάσεις και τα χαρακτηριστικά της Κιβωτού της Διαθήκης είναι 2,5 πύχη σε μήκος, 1,5 σε πλάτος και 1,5 σε ύψος, που αντιστοιχούν σε περίπου 1,31 μέτρα επί 79 εκατοστά επί 79 εκατοστά. Ολόκληρη η Κιβωτός επιστρώθηκε με χρυσό και γύρω της έβαλαν ένα χρυσό στεφάνι. 4 χρυσά δαχτυλίδια ήταν στερεωμένα στα 4 πόδια της, 2 σε κάθε πλευρά, και μέσα από αυτά τα δαχτυλίδια τοποθετήθηκαν ράβδια από ξύλο ακακίας, επιχρυσωμένες ώστε να μεταφέρουν την Κιβωτό. Αυτά δεν έπρεπε ποτέ να αφαιρεθούν. Ένα χρυσό κάλυμα τοποθετήθηκε πάνω από την Κιβωτό. Είναι ενδιαφέρον ότι υπάρχουν πολλοί ερευνητές που προτείνουν ότι εάν οι κατασκευαστικές λεπτομέρειες της Κιβωτού είναι αυτές που καταγράφηκαν στο παρελθόν, τότε η Κιβωτός θα έμοιαζε βασικά με έναν ηλεκτρικό πυκνοτή με 2 ηλεκτρόδια που χωρίζονται από προγράμματα οδήγησης μονοτή. Η Κιβωτός, κατασκευασμένη από ξύλο ακακίας και καλυμμένη με χρυσό, μοιάζει πολύ με άλλα αντικείμενα που έχουν βρεθεί στην Αίγυπτο. Η Κιβωτός τοποθετήθηκε σε ένα στεγνό δωμάτιο όπου το φυσικό μαγνητικό πεδίο είναι συνήθως 500 ή 600 βόλτ ανά κατακόρυφο μέτρο. Σύμφωνα με αρκετούς θεωρητικούς των αρχαίων εξωγήινων, αυτό θα είχε κάνει δυνατή τη φόρτισή της μέσω του χρυσού στέμματος που την περιέβαλε.
Αυτό υποδηλώνει ότι η Κιβωτός της Διαθήκης θα μπορούσε να λειτουργεί ως πυκνοτής. Οι θεωρίες ποικίλουν ως προς το τι ήταν πραγματικά η Κιβωτός, αλλά ορισμένοι πιστεύουν ότι η Κιβωτός της Διαθήκης ήταν στην πραγματικότητα μια γεννήτρια άγνωστης, ανεξέλεγκτης και θανατηφόρας δύναμης. Ήταν ένα τεχνούργημα που απαγορευόταν να το αγγίξεις και όσοι θα το κουβαλούσαν και θα το άγγιζαν έπρεπε να φορούν προστατευτική στολή, ενώ οι υπόλοιποι θα έπρεπε να μένουν σε απόσταση. Αυτές οι περιγραφές της Κιβωτού βασικά μας λένε ότι ήταν κάτι εξαιρετικά ισχυρό, αλλά πολύ επικίνδυνο για την υγεία του ανθρώπου. Οι θεωρητικοί των αρχαίων αστροναυτών πιστεύουν ότι η Κιβωτός της Διαθήκης ήταν επομένως μια γεννήτρια ενέργειας ή μέρος ενός πιο περίπλοκου συστήματος παραγωγής ενέργειας. Ενέργεια που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί ως όπλο, ως μέσο τηλεπικοινωνίας, έχοντας και άλλες διάφορες χρήσεις. Ενώ πολλοί άνθρωποι το αγνοούν αυτό, στις αναπαραστάσεις της μάχης του Καντές στο Αμπού Σίμπελ μπορούμε να δούμε ότι ο στρατός του Ραμσή του Δεύτερου έχει μια συσκευή που μοιάζει εξαιρετικά με την Κιβωτό της Διαθήκης, όπως τη γνωρίζουμε από τη βίβλο. Η συσκευή που στεγαζόταν σε μια σκηνή παρόμοια με αυτή που αναφέρεται στη βίβλο έχει δύο γήπες που απεικονίζονται με φτερά, ενώ είναι σχεδόν πανομοιότυπη με την κλασική αρχιτεκτονική της Κιβωτού της Διαθήκης. Δεδομένου του γεγονότος ότι η Μεγάλη Πυραμίδα της Γκίζας δεν χρησιμοποιήθηκε ως τάφος ούτε ως αποθηκευτικός χώρος όπως ορισμένοι έχουν προτείνει, το ερώτημα που στοιχιώνει τους αρχαιολόγους και τους ερευνητές είναι ποιος ήταν ο πραγματικός σκοπός της Μεγάλης Πυραμίδας της Γκίζας. Η κατασκευή της είναι ένα μυστήριο και κάτι έξω από αυτόν τον κόσμο. Τι γίνεται όμως με τη θέση της Μεγάλης Πυραμίδας? Σύμφωνα με μετρήσεις, είναι η πιο ευθυγραμμισμένη δομή που υπάρχει και είναι στραμμένη προς τον πραγματικό βορρά, με μόνο ελάχιστο βαθμό σφάλματος. Η θέση του Βορειού Πόλου μετακινείται με την πάροδο του χρόνου και η πυραμίδα είναι ακριβώς ευθυγραμμισμένη με αυτόν. Ακόμα πιο απίστευτο είναι ότι η Μεγάλη Πυραμίδα βρίσκεται στο κέντρο της χερσαίας μάζας της γης. Ο ανατολικός και ο δυτικός παράλληλος που διασχίζουν το μεγαλύτερο μέρος της ξηράς και ο βόρειος και ο νότιος μεσημβρινός που διασχίζουν το μεγαλύτερο μέρος της ξηράς τέμνονται σε δύο σημεία της γης, το ένα στον ωκεανό και το άλλο στη Μεγάλη Πυραμίδα. Όπως μπορείτε να δείτε, η Μεγάλη Πυραμίδα της Γκίζας είναι μια απίστευτη αρχαία κατασκευή που χτίστηκε από έναν εξαιρετικά προηγμένο αρχαίο πολιτισμό. Τα θεμέλια του ακρογωνιαίου λίθου της έχουν κατασκευή μπάλας και υποδοχής, ικανή να αντιμετωπίζει τη διαστολή της θερμότητας και τους σεισμούς, πολύ σημαντικά αλλά και περίεργα στοιχεία για τον αρχαίο άνθρωπο. Οι θεωρητικοί των αρχαίων αστροναυτών συμφωνούν ότι είναι πολύ πιθανόν, δεδομένων των ενδείξεων που έχουμε τόσο για την Κιβωτό της Διαθήκης όσο και για τη Μεγάλη Πυραμίδα της Γκίζας, ότι η Κιβωτός της Διαθήκης που αναφέρεται στη βίβλο θα μπορούσε να λειτουργήσει ως κάποιο είδος μηχανής παρόμοια με τη συσκευή που χρησιμοποιήθηκε στη μάχη του Καντές. Θα μπορούσε να χρησιμοποιείται μαζί με τη Μεγάλη Πυραμίδα της Αιγύπτου για να σχηματίζουν μαζί κάποιο είδος σταθμού παραγωγής και ότι ο πραγματικός σκοπός της Μεγάλης Πυραμίδας της Γκίζας ήταν να λειτουργεί ως ένα γιγάντιο εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας, το οποίο ήταν σε θέση να αξιοποιεί απίστευτη ενέργεια και να λειτουργεί ως αρχαίος ενισχυτής, στέλνοντας ενέργεια προς τους αμέτρητους δέκτες που έθετε σε ισχύ ο αρχαίος άνθρωπος.